Γάμισα τώρα, μαλακή αυτό. Ωστόσο, μας είχε βάλει μια εργασία με κάτι, είχε κάτι λέξεις, το οποίο Πες, ήταν πες τις, αγάπη, οι απορίες μου δεν απάτη. λύνονται Άκου σε τώρα, 15 άκου λεπτά. τώρα, άκου τώρα. Ήταν ένα σώρο γύρω στις 30 λέξεις με αγάπη, ε, λυπημένος, απιστία, τέτοια. Και να κάνουμε μια έκδοση. Λέω την αγάπη έγραφα διάφορες μαλαϊκίες έγραψα. Και καλά για τη γυναίκα και ότι έκανα τη γυναίκα, το πούμε, πολύ περάνω και τον άλλο τον κατέβασε. Και καλά μας αγαπάνε οι γυναίκες π.χ. επειδή είναι φιλόζωες σε τέτοια φάση, χιουμοριστικά και πάει λέγοντας. Και φτιάχτηκε, γιατί ανέφερα και ότι η γυναίκα είναι σαν το καλό το κρασί, sorry, μάλιστα όσο πιο καλή είναι. Πετάει το πουτανάκι η άλλη, αυτή που έμεινε στο τέλος, και λέει για σας λέει το λέει, και λέει η καθηγήτρια, όχι λέει, γενικά μιλάει. Σου λέω, όχι, λέω γενικά τις γυναίκες μιλάει, δεν απευθύνομαι. Λέω για όλες τις γυναίκες, όσο οριμάζει μια γυναίκα, τόσο πιο καλή γίνεται, θα το κράσει ότι είναι. Και μετά πάμε εκεί πέρα, βγαίνει το μάθημα, λέει μπράβο σου, λέει Γιώργο, λέει ωραίο, λέει η έκθεση που έγραψες. Και αρχινάει η άλλη παπαρδέλα που ποτέ δεν είχε, στα τρία μαθημάτων δεν είχε κάτσει, επί τόπου έφευγε, κάτι πουτάνα επίτηδες. Εκεί πέρα θέλει όπως μαλακίες άσχετα πράγματα. Περιμένω εγώ με το πάσο να μαζέψω το τετράδιό μου, πάμε εκεί. Μαλάκα τα νεύρα μου παίξε. Υποχρεωτικά λέω τα καλά στο γέκο, έφυγα. Το θέμα πώς θα τις πάρω το τηλέφωνο. Έλα μου, γεια. Θα σου βάζει και τα σχολικά τα ρούχα. Και σήμερα έμαθα αυτό, κάτι λέγαμε και πέρα τη ρωτάει πως είναι στα αεροσυνοδό στα γερμανικά και λέει και κάτι μετά πιάσαν την κουβέντα και αυτή δούλευε αεροσυνοδό ήταν. Έχει μαλάκα μια φορά σήμερα ένα κολλητό μαύρο παλμάτινο μπαντελόνι και έχει μια κολλάρα μαλάκα 20χρονης. Πώς θα σαν και... Αυτή την κόβω καμία 38, εκεί, 39, αυτό θα πηγαίνει και γυμναστήρια. Τι να είναι ρε μαλάκα, εντάξει, 32. Μπορεί να είναι και 40, δεν ξέρω. Μικροδείχνει. Αλλά φίλε, τα έχει από σοπάκι έτσι, ένα σωματάκι. Πού πάω. Ναι, όταν μιλάω έχω θέμα. Αλλά μαλάκα, και ωστόσο ήμουν πλάγια και όλη την ώρα όποτε γενικά έτσι που έγραφε, όλη την ώρα βλέπω την κολλάρα της. Και ωστόσο είναι όλες κοπέλες τώρα, είμαστε διάλεγες. Στην ηλικία μου και κάτι 40. Για μην μπορώ με το ζόρι και πέσα τον πίνακα. Να της πω ότι βγήκαν και ιδιαίτερα το τηλέφωνο του για αυτό το μάθημα. Και εδώ. Ναι, στο Αμπράμ. Εδώ μπροστά. Πως γιατί επάνω έχει ένα Challenger. Παίζει sniper. Α, έφυγε. Α, δεν το είπες απλά για λίγο. Αλλά είναι πολύ πίσω.
Ποιο? Α, Τώρα πάμε στην νότια. Κράβε το μεταξύ. Έχει μείνει πίσω. Το Terminator δεν πάει. και σφίγγα τι έκανε η απέναντι πιτό που έχασε ο Βλάκας. Ναι. Καλά πάμε εκεί. Ο Κλάβα να κινηθείς, άμα το πιες φύρα μου. Αυτό λογικά πρέπει να είναι στο νερό. Χάρτη έχουμε. Ξέρω που είναι, όχι, δεν έχω. Ξέρω που είναι. Εκεί που φαίνεται. Το σκάφος. Ναι, ναι, το στίγμα. Κάπου ξέρω το τρίπι να είναι. Μάλλον θα ήθελα να κρυφτεί και στο νερό κάπου. Νάτος. Εντάξει, 5.770. Και εγώ κάπου εκεί. Όχι, πιο λίγο. 5.000. Δεν είδα τι γινόταν στην άλλη πλευρά, αλλά... Μπαμπά Ξεφύγαμε πέθανε. τέλος πάντων. Εγώ να τρυπήσουν, ήταν στη γέφυρα 4 άγματα αντίον 2 άγματα, δεν μπορούσα να τα τρυπήσουν. Απλά είπα να μην κάνω 10.000 σήμερα, για να μην κουραστώ. Σε πέρασα. Ακόμα να μ' ανοίξει. Ναι, αλλά πήρα γκολ.